Έχω λοιπόν 10 φύλλα εδώ πέρα, είναι από τον άσο έως το 10 καρό και σε λίγο λοιπόν θα σας δώσω μια επιλογή. Είτε λοιπόν θα μπορείτε να μου πείτε να μετρήσω τα φύλλα, έτσι εδώ πέρα, είτε να τα αλλάξω και να τα μετρήσω. Και αυτό όπως βλέπετε αλλάζει τη σειρά των φύλλων. Είτε λοιπόν να τα μετρήσω, είτε να τα αλλάξω και να τα μετρήσω. Θα κάνω λοιπόν μια πρόβλεψη, θα βάλω λοιπόν αυτά τα φύλλα σε μια συγκεκριμένη σειρά με βάση, θα προσπαθήσω λοιπόν ουσιαστικά να προβλέψω με βάση λοιπόν και αυτά τα οποία θα μου πείτε και να προσπαθήσουμε να καταλήξουμε σε ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα το οποίο φυσικά θα έχει από προηγουμένως προβλεφτεί. Νομίζω λοιπόν πως είμαστε έτοιμοι, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Τα δύο πρώτα φύλλα να τα μετρήσω ή να τα αλλάξω και να τα μετρήσω. Ας πούμε παραδείγματος χάρη πως κάποιος μου λέει τα δύο πρώτα φύλλα να τα αλλάξω, τα δύο επόμενα να τα μετρήσω, να τα αλλάξω, τα μετρήσω και να τα μετρήσω. Πάρα πολύ ωραία. Ας το κάνουμε άλλη μια φορά. Τα δύο πρώτα φύλλα να τα μετρήσω, να τα αλλάξω, τα μετρήσω, να τα αλλάξω και να τα αλλάξω. Πάρα πολύ ωραία. Ας το κάνουμε και μια τελευταία για να είναι και πιο δίκαιο. Ας πούμε πως τα δύο πρώτα φύλλα μου λένε να τα αλλάξω, να τα αλλάξω, τα μετρήσω, να τα αλλάξω και να τα μετρήσω. Πάρα πολύ ωραία. Αν λοιπόν η πρόβλεψη μου από πριν ήταν σωστή, τότε όλα τα φύλλα θα βρίσκονται στην τέλεια σειρά από τον άσο έως το δεκάρι. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι. Αυτό λοιπόν το trick είναι ένα από τα ευκολότερα που έχουμε δείξει εδώ πέρα στο κανάλι. Χρησιμοποιείτε μόνο 10 φύλλα, ούτε έξτρα φύλλα, ούτε ειδικά φύλλα, ούτε οτιδήποτε. Και το πρώτο λοιπόν που κάνουμε με αυτά τα φύλλα είναι θα κάνουμε μια κίνηση ουσιαστικά για να πείσουμε τους θεατές μας ότι αυτό που κάνουμε είναι κανονικό, ενώ τη συνέχεια κίνηση που θα κάνουμε ουσιαστικά δεν θα αλλάζει τίποτα. Γυρίζουμε λοιπόν αυτά τα φύλλα ανάποδα και τους λέμε ότι στη συνέχεια θα τους δώσουμε δύο επιλογές, είτε θα έχουν τη δυνατότητα να μας πούνε λοιπόν να μετρήσουμε τα φύλλα και απλά ανάποδα γυρίζουμε τα δύο φύλλα ανάποδα, είτε να αλλάξουμε τα φύλλα και εδώ ουσιαστικά φέρνουμε το κάτω φύλλο πρώτο και στη συνέχεια να τα μετρήσουμε και γυρίζουμε και τα δύο φύλλα ανάποδα. Και αυτό τους δείχνουμε ότι όντως αλλάζει τη σειρά των φύλλων. Στη συνέχεια το δείχνουμε αυτό άλλη μια φορά, είτε μπορείτε φυσικά να μην το δείξετε, δεν έχει καμία σημασία αυτό. Είτε μπορούμε λοιπόν να τους λέτε να μετρήσουμε τα φύλλα, είτε να αλλάξουμε τα φύλλα και στη συνέχεια να μετρήσουμε και τους δείχνετε φυσικά ότι αυτό αλλάζει τη σειρά των φύλλων. Στη συνέχεια λοιπόν αυτό που κάνω είναι καθώς σηκώνω τα φύλλα πάνω και λέω πως θα κάνω μια πρόβλεψη. Ουσιαστικά το μόνο που κάνω είναι, αφού κοινώ τα φύλλα πέρα δόθε, εν τέλει και μιλάω και λέω πως θα προσπαθήσουμε λίγο να προβλέψουμε τι εμπρόκειτο να γίνει με βάση και αυτά τα οποία αυτοί θα μας πούνε, είτε μπορείτε τέλος πάντων να πείτε οτιδήποτε. Και εν τέλει αυτό που κάνω είναι βάζω τα φύλλα στη σωστή σειρά, δηλαδή από τον άσο έως το δεκάρι. Αυτό λοιπόν εδώ είναι το σέδαμα. Στη συνέχεια λοιπόν γυρίζω τα φύλλα ξανά ανάποδα και από εδώ λοιπόν θα ξεκινήσουμε το κανονικό trick. Είτε λοιπόν μας πούμε να μετρήσουμε τα δύο φύλλα και θέλω να προσέξετε ότι αυτό το φύλλο πάει πρώτο κάτω. Είτε μας πούμε να αλλάξουμε τα φύλλα, θέλω να προσέξετε ότι αυτό είναι το πρώτο φύλλο. Όταν αλλάζουμε τα φύλλα, πάλι αυτό εδώ το φύλλο πάει πρώτο κάτω. Δηλαδή είναι ουσιαστικά η ίδια κίνηση. Για να ήταν η σωστή κίνηση και όντως να αλλάζαμε τα φύλλα, θα πρέπει να πούμε αφού αλλάζαμε τα φύλλα, να μετρούσαμε πρώτα αυτό και στη συνέχεια αυτό εδώ το φύλλο. Αλλά ουσιαστικά, επειδή αυτό δεν γίνεται, ουσιαστικά εν τέλει δεν αλλάζει τίποτα στα φύλλα αυτά. Άρα λοιπόν, και θα σας δείξω και μια κίνηση για να το κάνετε ακόμη πιο πιστικό. Εδώ πέρα δεν έχει καμία σημασία. Συνήθως αυτό το τρίκ το κάνω σε μεγαλύτερη παρέα και πηγαίνω στον καθένα και ο καθένας μου λέει ό,τι θέλει. Τώρα, αν έχετε μόνο ένα άτομο, εγώ θα σας συνιστούσα να το κάνετε μέχρι 2 φορές. Ας πούμε λοιπόν, παραδείγματος χάρη που κάποιος μας λέει εδώ να μετρήσουμε τα φύλλα. Στη συνέχεια δεν έχει εδώ φυσικά καμία σημασία τι μας πει. Όταν μας πει όμως να αλλάξουμε τα φύλλα, κάνω και μια έξτρα κίνηση για να το κάνω ίσως και ακόμα πιο πιστικό. Είναι πηγαίνω λίγο προς τα πλάγια και αλλάζω τα φύλλα και στη συνέχεια τα μετράω. Μας πει να αλλάξουμε τα φύλλα. Στη συνέχεια φυσικά να μετρήσουμε. Θα μπορεί φυσικά να μας πει να αλλάξουμε. Και εδώ αν είναι μόνο ένα άτομο, λέω ας το δούμε αυτό άλλη μια φορά. Ας πούμε λοιπόν πως αυτή τη φορά μας λέει να μετρήσουμε, να αλλάξουμε. Όταν μας λέει να αλλάξουμε, εγώ πηγαίνω και λίγο προς τα πλάγια για να το κάνω και πιο πιστικό. Να μετρήσουμε, να αλλάξουμε και να μετρήσουμε και να αλλάξουμε ή οτιδήποτε. Και φυσικά στο τέλος λέω πως αν η πρόβλεψή μου ήταν σωστή, τότε όλα τα φύλλα θα βρίσκονται στην τέλεια σειρά από τον άσο μέχρι το δεκάρι. Να πω ακόμα πως μια άλλη ιδέα είναι αντί να βάλετε στην αρχή όλα τα φύλλα στη σειρά για να καταλήξει αυτό στην τελική πρόβλεψη, είναι μπορείτε να τα βάλετε σε μια οποιαδήποτε σειρά και να γράψετε παραδείγματος χάρη σε ένα χαρτάκι την τελική πρόβλεψη. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε λοιπόν αυτή την ιδέα σε οτιδήποτε. Αυτό ήταν λοιπόν το trick. Αν σας άρεσε, αφήστε ένα like. Ως συνήθως μπορείτε να μου γράψετε τις εντυπώσεις σας καθώς και οποιαδήποτε απορία έχετε κάτω στα σχόλια. Και θα σας δω όλους φυσικά την επόμενη φορά. Γεια σας.